Πάμε λίγο μέχρι την Κρήτη τώρα για να δούμε μια περίπτωση ανθρωπιάς από αυτές που θα σας συγκινήσουν, από αυτές που συγκινούν οπωσδήποτε. Ένας μετανάστης είδε τον κόπο μια ζωή στο μαγαζάκι το οποίο του έδινε μεροκάματο να τυλίγεται στις φλόγες και να καταστρέφεται ολοσχερός. Και τώρα είναι ολόκληρη η κοινωνία η τοπική, Μάρα Μπέκα, που τον βοηθά να σταθεί και πάλι στα πόδια του και να το στήσουν ξανά από την αρχή. Πόπι, πράγματι έτσι είναι. Η κοινωνία, οι γείτονες, οι φίλοι του αλλοδαπού από τον Μπαγκλαντές αυτή τη στιγμή έχουν συσπηρωθεί και θέλουν ξανά να βοηθήσουν το μετανάστη να ξεκινήσει τη ζωή του, να φτιάξει και πάλι το μαγαζάκι του από την αρχή, προκειμένου αυτός, η οικογένειά του και το παιδί του να ζουν μια αξιοπρέπεια. Κοντά μας έχουμε τη δικηγόρο που έχει αναλάβει την υπόθεση, την κυρία Εύα Σολάκη, η οποία θα μας πει με ποιους τρόπους βοηθάνε αυτή τη στιγμή το μετανάστη. Κυρία Σολάκη, πείτε μας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Βασικά, η καταστροφή, καλημέρα σας, η καταστροφή ήταν πραγματικά ολοσχερής και οι εικόνες ήταν, τις πρώτες μέρες ήταν φοβερές. Το πρώτο που έγινε ήταν να μαζευτούν οι γείτονες και όλοι οι φίλοι του Αλή και να καθαρίσουν το μαγαζί. Αν δείτε εδώ, το μαγαζί πλέον έχει καθαριστεί από όλα τα από καΐδια που είχε μέσα. Αμέσως μετά ανοίχθηκε αυτό που πλέον είναι σημείο των καιρών, μια σελίδα στο Facebook, η οποία είναι σελίδα συμπαράστασης και όποιος μπορεί βοηθάει. Ανοίχθηκε ένας λογαριασμός ώστε όσο μπορούμε να βοηθήσουμε για να ξαναφτιαχτεί το μαγαζί. Ο Δήμος έχει υποσχεθεί ότι θα μας βοηθήσει. Και αύριο το μεσημέρι στις 12, εδώ στο κέντρο του Ηρακλείου, διοργανώνεται μία πορεία, η οποία είναι αντιρατσιστική και αλληλεγγύης, με την οποία θα βοηθηθεί, ελπίζουμε, ο Αλή, ώστε η κοινωνία να ξυπνήσει λίγο και να δει το πρόβλημα. Ευχόμαστε πραγματικά να βρεθούν ακόμη περισσότεροι που θα βοηθήσουν. Μπράβο σας για τις πρωτοβουλίες αυτές. Μάρα Μπέκα, σε ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Καλημέρα στην Κρήτη.